Πράγματι, οι καταιγίδες έχουν αρχίσει και επηρεάζουν τμήματα της Ανατολικής Υπηρετικής Χώρας. Αν μπορούμε να δούμε στο χάρτη μας πού εκδηλώνονται αυτή τη στιγμή οι ισχυροί κεραυνοί, θα παρατηρήσουμε μία ζώνη καταιγίδων η οποία εκτείνεται από τα βορειότερα τμήματα. Δείτε εδώ χαρακτηριστικά. Ξεκινάει από την περιοχή της Κεντρικής Μακεδονίας, επεκτείνεται, φτάνει μέχρι και την περιοχή των Σποράδων. Στη συνέχεια, λίγο πιο νότια, επηρεάζει την Κεντρική και Βόρεια Εύβοια. Φτάνει εδώ στην Αττική. Αυτή τη στιγμή έχουμε καταιγίδες κυρίως στα πιο δυτικά, βορειοδυτικά τμήματα. Κινείται βέβαια προς τα ανατολικά αυτή η λέλαπα, όπως λέγεται στη μετεωρολογία. Και φτάνει μέχρι και τα πιο νότια τμήματα της Πελοποννήσου, θα λέγαμε κοντά στη θάλασσα Κυθύρων. Αυτό είναι λοιπόν αυτά το μέτωπο. Αυτά που αναφέρουν, συζητώ, συγγνώμη, κλείνω σε δεκόπτα. Αυτά που αναφέρουν είναι καταιγίδες. Είναι αστραπέζοι. Σε πραγματικό χρόνο. Οι κεραυνοί σε πραγματικό χρόνο. Παιδιά είναι αυτό. Που εκδηλώνονται αυτή τη στιγμή. Και θέλει έτσι μια προσοχή να περάσει αυτή έτσι η λέλαπα, αυτή η ζώνη καταιγίδων. Θα κινηθεί στη συνέχεια μέσα στο Αιγαίο για να ενισχυθεί προς τα πιο ανατολικά τμήματα του Αιγαίου και να περάσει έτσι αυτό το πρώτο κύμα κακοκαιρίας. Έχουμε πει βέβαια ότι μέχρι και τις αρχές της άλλης εβδομάδας θα έχουμε αλλεπάλληλα συνεχόμενα κύματα βροχών και καταιγίδων εξαιτίας αυτού του ισχυρού βαρομετρικού χαμηλού στην περιοχή της Ιταλίας που θα στροβιλίζεται εκεί για αρκετά έτσι 24 ώρες. Προσοχή. Ενημερώνει ο κλέος. Προσοχή, μάλιστα. Έτσι.